E30. Πολλοί το γνωρίζουν ως το M3, το φουσκωτό. Ίσως το μοναδικό μοντέλο της BMW, το οποίο από χιλιόμετρα κανείς το ξεχωρίζει. Ένα motorsport μοντέλο, το οποίο το παρακολουθεί ο κύριος Μίτσης. Μίτσης BMW Service. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Ηλιάδη Σάκη, ο οποίος μας διέθεσε αυτή την πανέμορφη M3 για να δείτε και εσείς τι επιδόσεις έχει, αλλά και τι κρατήματα έχει. Όμως, μιας και είμαστε μέσα στο δυναμόμετρο της VAMAG, ας δούμε αυτό το πανέμορφο BMW τι άλογα μας έδωσε. VAMAG λοιπόν, στο νέο κόσμο, και το αποτέλεσμα της δυναμομέτρησης μπορείτε να το δείτε πάνω δεξιά, 246,3 άλογα και 35 κιλαροπή. Κάτι το οποίο όμως δεν είναι σε νούμερα, αλλά είναι σε εμφάνιση, να το πω έτσι, είναι ο χαρακτήρας αυτού του σπορ αυτοκινήτου μέσα στην πίστα. Βρισκόμαστε λοιπόν στον καρτόδρομο, μια πίστα που είναι φτιαγμένη για καρτ, στενή, όμως το συγκεκριμένο μοντέλο πιάνει από άκρη σε άκρη την πίστα και χαράζει μια δικιά της υπογραφή στην άσφαλτο. Δεν το λέω για να το πενέψω, αλλά πραγματικά είναι το πιο αντρικό μοντέλο της BMW. Εάν το λέει η καρδιά σου, είναι ένα αυτοκίνητο το οποίο δεν πρόκειται να σε προδώσει ποτέ, ακόμα και στις πιο αντίξωες συνθήκες. Ένα από τα ελάχιστα μοντέλα αυτοκινήτων, το οποίο με τεράστια ευκολία κατάφερε όλη την πίστα να τη βγάλει με το πλάι. Γρήγορο τιμόνι, άμεση απόκριση στο γκάζι, πολύ μπλοκέ και απίστευτα σωστές σχέσεις στο σασμάν. Ίσως πραγματικά είναι το μοναδικό αυτοκίνητο το οποίο ό,τι το διατάξεις αυτό θα σου κάνει. Ένα πολύ καλό σχολείο για κάποιους που θέλουν να μάθουν να οδηγούν γρήγορα, πάντα μέσα σε μια πίστα. Ένα αυτοκίνητο που έφερε την BMW πάρα πολλές φορές στο βάθρο των νικητών στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Υπάκουο πολύ, αλλά και πολύ άγριο. Το κατέχεις, μπορείς να το κάνεις και με ένα χέρι να υπακούει. Οι στροφές που ανεβάζει ο συγκεκριμένος κινητήρας είναι μέχρι και 9.000 στροφές. Ο Σάκης ο Ηλιάδης μας είχε πει: το συγκεκριμένο αυτοκίνητο είναι φτιαγμένο για να μπαίνει μέσα στις πίστες τα Σαββατοκύριακα και πραγματικά να ευχαριστιέται ο οδήγης. Σάκη, πραγματικά σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για το συγκεκριμένο όμορφο M3 που μας διέθεσες για χάρη της εκπομπής Super Tuning. Έλεγα προηγουμένως ότι το συγκεκριμένο αυτοκίνητο, εάν το λέει η ψυχή σου, μπορείς να το οδηγήσεις με το ένα χέρι. Όμως, αν τη συνηθίσεις, μπορείς να την οδηγήσεις και χωρίς χέρια. BMW M3 E30. Ένα αυτοκίνητο το οποίο έχει αφήσει τη δική του ιστορία στο μηχανοκίνητο αθλητισμό. Το συγκεκριμένο 246 ύπους στους πίσω τροχούς,
ό,τι καλύτερο για τους λάτρεις της πίσω κίνησης. Με έναν καλό οδηγό σαν τον Γιώργο Κωστάκη, που τον γνωρίζετε από τους αγώνες, κατάφερε το αυτοκίνητο τα 100 χιλιόμετρα να τα πιάσει μόλις σε 6 δευτερόλεπτα και 68 εκατοστά, ενώ τα 160 τα κατάφερε σε 14,48. M3 2,5 Evolution. M3, το φουσκωτό, ίσως το ωραιότερο μοντέλο της Motorsport, πάντα για την εκπομπή Super Tuning.